των τραπεζών. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε μια άλλη απόφαση που θα τη βρεις ενδιαφέρουσα, πιστεύω. Πριν από λίγο ανακοινώθηκε, είναι από το Συμβούλιο της Ευρώπης, ένα όργανο που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν έχει καμία σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξεχωριστό σώμα, το Συμβούλιο της Ευρώπης, το οποίο κρίνει παράνομες δύο εργασιακές μεταρρυθμίσεις που έχουν γίνει στη χώρα μας. Τι θα γίνει τώρα? Ποιες είναι αυτές? Λοιπόν, ποιες? Δύο συγκεκριμένες, οι οποίες υιοθετήθηκαν το 2010. Η μία είναι η επέκταση της δοκιμαστικής περίοδου κατά την οποία οι εργαζόμενοι μπορούν να δουλέψουν και να απολυθούν μετά χωρίς προειδοποίηση σε ένα χρόνο. Είχαν επεκτείνει αυτή τη δοκιμαστική περίοδο σε ένα χρόνο. Με κάτι, ακριβώς. Και η άλλη είναι η μείωση του εθνικού κατώτατου μισθού στα 2 τρίτα για όσους είναι κάτω των 25 ετών. Αυτό που λέει είναι ότι είναι εντελώς παράνομο με βάση τα εργασιακά δικαιώματα να απολύονται οι υπάλληλοι με τόση μεγάλη επέκταση της μη προειδοποίησης, και επίσης λέει ότι με ένα μισθό κάτω των 580 ευρώ ζούμε κάτω από το όριο της φτώχειας. Τα λέγαμε χθες. Λοιπόν, το πάνε στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Το είπανε. Ναι, είχαν πάει οι ελληνικές ενώσεις. Ακριβώς, είχαν προσφύγει οι ελληνικές ενώσεις από το δημόσιο τομέα. Και τώρα είναι παράνομο, πώς θα προχωρήσει η συμφωνία και να πάρουμε αυτή η απόφαση δεν είναι δεσμευτική, έτσι. Το Συμβούλιο της Ευρώπης δεν μπορεί να βγάλει δεσμευτικές αποφάσεις. Ωστόσο, φέρνουν σε αμηχανία, όπως λένε οι αναλυτές, τώρα και την χώρα μας αλλά και τους διεθνείς δανειστές. Εντάξει, παιδιά, εδώ πέρα γίνει μακελιότερο. Θες ένα κουλουράκι? Όχι, ευχαριστώ. Είναι από την προηγούμενη φορά. Το άκουσα χθες.